Παλιάς είναι λίγα και εύκολο λίγο πιο πίσω. Καλά τώρα! Ωραία! Το τρίτο! Έτσι φορά να φύγεις όλη δική του. Κοίτα από εκεί! Μη γυρίσει το κεφάλι μόνο! Να το τέταρτο. Αυτή είναι. Όχι. Μπορντό είπα, το μπορντό. Εμείς μπορεί να μην ακούμε, εσείς δεν βλέπετε όμως. Να το πέμπτο. Άντε. Σημειωτών. Μην το κάνεις ρε Ζήλη και αρχίζεις και φωνάζεις πάλι στο παιδί. Ό,τι θέλω θα κάνω. Λεωνίδα! Το πέμπτο. Τώρα τι! Παντελή μου λέει στην μπαταρία. Στελείς μπαταρία. Βγάλε το κινητό. Το κινητό. Δεν το πιστεύω, παιδί. Βγάλε το κινητό. Για να δω. Low battery μου λέει, παιδί μου, να το έλα. Low battery το ξέρω ότι έχεις ανοιχτεί. Όχι. Έλα, βάλτε τη μέσα τώρα. Έρχονται Παντελή, έρχονται. Μα βλέπω κιόλας. Να τους, αυτός είναι ο ένας. Τι φοράγε ο Γιώργος? Ελπιδάκι, άκρη. Εδώ. Μόλις πήγαινε αυτή, είναι η έκτη. Πάει πίσω. Μπράβο τα παιδιά. Είδες, ακούστανε. Να τα ομορφόπαιδα. Σταμάτα μωρέ. Νάτος. Γεια σου Γιώργο. Παιδί μου όμορφο. Μπράβο Γιάννη μου, μπράβο! Μπράβο ομορφόπαιδα. Μη σκύβεις το κεφάλι, ψηλά το κεφάλι. Μα να μην φωνάξω!